Γεια σας παιδιά, σήμερα είμαστε στην Αμάκρη και από ό,τι ξέρετε ότι στην Αμάκρη δεν ξέρω όλοι. Εγώ κοιτάξτε στο σπίτι μου, ωραία δεν είναι? Έχουν κάνει και κάτι έργα που εγώ δεν τα ξέρω. Ξέρετε όμως εσείς, θέλετε λίγο στην Αμάκρη και θα νιώσετε ψάφελα ρε. Πώς θα νιώσετε που δεν θα νιώθετε ωραία. Αυτό μην έρθετε. Ακούστε το Κωνσταντίνο. Δεν με λένε Κωνσταντίνο. Με λένε Γιάννη. Αλλά δεν σπάτε. Παιδιά, κάντε ένα pause. Πηγαίνετε το λίγο πιο γρήγορα. Και απλά θα πείτε ότι δεν έγινε τίποτα. Και λοιπόν, και αυτό ήταν το πρώτο μου, δεύτερο τέτοιο μου βίντεο, πώς το λένε, ρε παιδιά θυμίστε μου, κάνω αυτό το, κάντε ένα like, εγγραφή, κουδουνάκι, καμπανάκι και τα λέμε σε παιδιά, λοιπόν, δεν τα λέμε, γιατί το βίντεο έχει και συνέχεια, μεγάλη συνέχεια. Και αυτή τη συνέχεια θα τη δείτε σε ένα επόμενο βίντεο που θα είναι πιο ωραίο. Αυτό πηγαίνετε τώρα να δείτε το πρώτο και μετά το επόμενο, γιατί δεν βλέπω να καταλαβαίνετε και πολλά πράγματα. Λοιπόν, θα γράψουμε στο επόμενο βίντεο. Στο επόμενο βίντεο θα τέτοιο. Κάτι θα γίνει. Λοιπόν, σταματάω να μιλάω επειδή μιλάω 4 ώρες. Έχω κάνει και άλλα βιντεάκια στο YouTube. Λοιπόν, πηγαίνετε να τα δείτε. Καναβάς Νίκος και από ό,τι σας είπα. Καδανάκι, κουδουνάκι και πατήστε το κουμπάκι για να γίνει κόκκινο, το λαμπάκι και παιδιά παιδιά έχω ξεχάσει πότε να τα πούμε. Θα τα πούμε σε ένα άλλο επεισόδιο και να προσέχετε την οικογένειά σας, να είστε όλοι καλά και παιδιά, σας παρακαλώ, είδατε το επόμενο βίντεο και τα λέμε!